Στην αρχή δεν υπήρχε τίποτα. This is Metrical, dietary for weight control. Υπάρχει πλέον στην Ελλάδα μια εταιρεία που παράγει τα Words. Φυσικά συμπληρώματα διατροφής και σιρόπια, σε μοναδικές συνθήκες παραγωγής με καινοτόμες συνθέσεις που βελτιώνουν την υγεία και δίνουν αξία στη ζωή. Το Words 1 βελτιώνει δραστικά την υγεία στα μαλλιά, τα νύχια και το δέρμα. Ενεργοποιεί το μεταβολισμό. Δίνει απεριόριστη ενέργεια και όρεξη για ζωή. Άκρος αποτελεσματικό το Words 2 με θυμάρι. Ανακουφίζει από πονόλαιμο, φλέμματα και βήχα. Ισχυρός σύμμαχος κατά του διαβήτη είναι το Words 3 με φυσικά συστατικά και κανέλα. Απελευθερωθείτε από τη δυσκολιότητα με το Words 5 με σίκο και δαμάσκηνο. Ενώ εντυπωσιακό είναι το αποτέλεσμα του Words 7 στις αρθρώσεις, στην κίνηση και τους πόνους. Σας ξεσηκώνει. Ο John Noah έχει κι άλλα, για τη χολυστερίνη, τη γαστρεντερίτιδα, την ενυδάτωση. Ο φαρμακοποιός σας ξέρει. Ρωτήστε τον για τα Words, για τον John Noah και για την ποιότητά του. Αξίζει να επιλέγουμε ένα σιρόπι υγείας από τον John Noah. Η ζωή θέλει φυσικό αποτέλεσμα. Αποτελεσματικά σιρόπια υγείας και συμπληρώματα διατροφής John Noah. Νιώστε την απαράμιλη ποιότητα.